Γεια σας από την πανέμορφη χώρα μας, την πανέμορφη Ελλάδα μας. Απόψε μας προσκαλεί το Greenland να ταξιδέψουμε λίγο πιο μακριά. Θα βρεθούμε και στο Μόναχο, θα βρεθούμε λοιπόν και στην περιοχή του Μπέκουμ για να συναντήσουμε δύο καλεσμένους οι οποίοι έχουν δημιουργήσει εξαιρετικές πρωτοβουλίες επάνω στην κυκλική οικονομία. Στο στούντιο έχουμε κοντά μας την κυρία Βασούλα Χριστοδούλου, συνάδελφο από το Ηνωμένο Βασιλείο, η οποία μόλις μας ήρθε, τιμά και την Ελλάδα φυσικά και την Κύπρο μας, και τον επιχειρηματία κύριο Ρόκο Βασίλη, θεωρείται ένας από τους καλύτερους πράσινους επιχειρηματίες της νέας γενιάς και φυσικά νέα πολιτική φωνή, συνυποψήφιος για την διεκδίκηση της περιφέρειας Μακεδονίας και είδαμε νέες ιδέες, νέες προτάσεις να έρχονται στο τραπέζι. Ξεκινάμε λίγο ανάποδα, κύριε μου. Θα δώσουμε το λόγο στην κυρία της παρέας, την κυρία Χριστοδούλου. Κυρία Χριστοδούλου, έχετε καθόλου υπόψη σας τι σημαίνει κατασκευή με 3D εκτύπωση? Με έχεις μιλήσει εσύ συγκεκριμένα, Λένα μου, πριν αρχίσουμε και με ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσω περισσότερα. Γενικές γνώσεις έχω, αλλά πραγματικά μου ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον και χαίρομαι πάρα πολύ που έχετε συγκεκριμένο καλεσμένο σήμερα για να μας μιλήσει για αυτό το θέμα. Με τον κύριο Στάικο μας συνδέει μια φιλία, ανταλλαγή ιδεών, πάρα πολλά βράδια που ξενυχτάμε και αν μας ακούγε κανείς πραγματικά θα είχε έτσι μια παράξενη έκφραση στο πρόσωπό του. Αλλά σίγουρα χαίρομαι πάρα πολύ που με τιμά και με τη φιλία όλων αυτών των χρόνων, αλλά που υπάρχει αναγνώριση σε διεθνές επίπεδο. Πρόσφατα στέφθηκε και επίτιμος διδάκτορα στο Πανεπιστήμιο του Μεξικού, στο Σαν Μιγουέλ. Καλησπέρα στον Μπέκουμ, κύριε Στάικο, και θέλουμε να μας βάλετε λίγο στα νερά τι σημαίνει 3D printing. Πολύ καλησπέρα σας από τον Μπέκουμ της Γερμανίας. Εντάξει, τώρα Λένα, το τι σημαίνει και τι είναι, εγώ λέω πάντα, όταν έχουμε μια ιδέα ξεκινάμε, τη ψάχνουμε μέχρι να είμαστε καλύτεροι από αυτόν που έχει ξεκινήσει να κάνει κάτι. Και όπως το λέω πάντα, όσο πιο πολύ προπονείσαι, τόσο πιο καλός μπορείς να γίνεις για αυτό που θες να κάνεις. Übungsschaft und Meister λέμε γερμανικά, δηλαδή η εξάσκηση δημιουργεί στην ουσία αυτό που μόλις τώρα είπε ο αγαπητός κύριος Στάικος. Να ρωτήσω, κύριε Στάικο, είστε ένας άνθρωπος ο οποίος από μικρό παιδί